Γεια σας πούστιδες Αλβανοί. Γεια σας κολόμαυροι. Νίκες. Δεν γουστά Αλβανοί στα μαύρη. Βγείτε από το βίντεο τώρα. Πάμε ομάδα. Περιμένω 10 δευτερόλεπτα να βγουν όλοι μαύροι από το βίντεο. Ωραία. Και τώρα που βγήκαν όλοι μαύροι. Τώρα που είναι καλοί άνθρωποι στο. Τώρα θα κάνουμε match win Τώρα που είναι chat. καλοί άνθρωποι. Chat. Τσάτ, θα δούμε κωδικό. Πούμε bonus. Γαμώ το ξεστάδι σας. Λίζα μου. Θα πούμε bonus θα γαμίσω το θρανίο να ξέρεις. Θα αρέσει όλα μόνο που τα χαλάσει πάλι. Μην το βάρες το θρανίο Μπέσα, μην το βάρες. Ελλάδα είσαι έτοιμη? Πάμε δυναμικά. Γυβαρά στο χαμί, γυβάρα το ψυγείο. Αυτό άμα του χώσει μπουνιά θα μπαγκάρει όλο το PC knockout. Έχεις δίκιο σου. Θα το βαρέσει σίγουρα, στο ορκίζομαι. An eternal lie, Ύμνος. and with strange eons, even death may die. Τσάτ, μόνος θα πούμε ρε. Πάμε, μπήκαμε με τα πρώτα Να σπίτι. δούμε. Εκεί που δεν το περιμένει. Εκεί που δεν το περιμένει πας 30. Εκεί που δεν το περιμένει. Πίστεψε ρε αδερφέ. Αφού είναι μουνόπανο Βασίλης ρε μαλάκα. Μουνόπανο είσαι. Τι είσαι? Κάνω εγώ. Τι έκανα εγώ ρε μαλάκα. Άψε και με πούστα. Κοίτα εδώ, έχουμε χάσει. 13 Όχι, εγώ δεν θα πω. τώρα μαλάκα. Βούλε! Θα το βαρέσει σίγουρα, στο ορκίζομαι. Γεια chat. Θα βάρεις το θρανίο εδώ, του λέγαμε να μην το βάρεις το θρανίο και το έχουμε και σε βίντεο. Και ο μαλάκας Το βάραγε και έχω να στήσω δημόσια συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου. πειράζει τα μικρόφωνα γάμο, το Χριστό μου γάμο. Sorry, θα σου γαμίσω ό,τι σου γαμμένο στο γαμίσω. Πες μαλάκα, δεν θέλω να βαρέσω το θρανίο. Καλά πέτατα. Δεν πέταξε τίποτα. Γαμώ το Θεό σου. Θεότι γιατί. Sorry, λέω sorry. Εντάξει. Θα κάνω καλά. Γαμώ το Χριστό σου, γαμώ ρε πούστη άντρα. Sorry, έχω κουραστεί ρε μαλάκα, δεν γίνεται. Της Μαρίας ο γιος, δικός μας. Κοίτα εδώ τι κάνει. Μόνοι θα σου κάνω. Κοίτα εδώ! Πάλι τους πέσει. Καλησπέρα σας φίλοι μου και φίλοι και καλώς ήρθατε σε ένα νέο Magma βίντεο. Κοίτα εδώ. Okay, potential like shit. It's potential. You don't see the fucking board, you stop. Δύο μπάλες στον Ρε πόλο. bitches! Δύο μπάλες στον Ρε πόλο. bitches ρε βλάκα bitches! Δύο μπάλες. Ρε! Σκάσε. Ρε bitches ρε! Δεν σε βάλε για ένα. Θα βαρέσω θρανίου πάρα πολύ δυνατά μαλάκα. Είναι καλό. Όλος το έχεις σταθεί. Το μουλί είναι καλό λίγο τώρα, είναι λίγο καθαρό. Πέρα το κάτω. Εντάξει. Θα σπάσω και τα τρία. Έλα, μπήκες. Άρα ανοίξου. Όχι. Της μάνας το μουνί το... Πολλά, θέλουμε πολλά. Ρε σπατάκια! Σκατά! Πολλά. Εδώ! Σκατά στη μάρα σας! Τι ακριβώς έτσι ρε μαλάκα. Απλά λένε πράγματα νίγας. Κακά, θα το πω, είναι λίγο κακά. Θέλουμε άλλα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 σύμβολ. Ρε καλαμάρι, μπες γάμο τη θεία σου. Ωραία. Άμα Οκ. βάλει... Οκ, δαχτυλίδια. Εδώ, ωραία. οκ. 4, έλα εδώ. Εδώ θέλω. Οκ. Άλλα δύο, εδώ πέρα. Άσε, ρε, Εδώ πέρα, έλα, εδώ. Σκάσε να μου Δύο, θέλουμε δύο, να σπάσετε εδώ. Μπήκες. Δεν μπήκες, παπάρια μπήκες. θέλει, Μαλάκα, αν δεν ένα καθαρίσει εδώ πέρα την... Καθάρισε, περίμενε. Παπάρια. Πόσοι! Παπάρια. Τρίγες στον κόλλο. Περίμενε. Όχι ρε μαλάκα για ένα πράσινο γαμό το Θεό σου το μπούστι. Δεν πειράζει. Γαμώ το ξεστάδι σας. Yes. Να πάει 10 ευρώ έχεις, yes, τα μισά. Όχι ρε πούστη. Λίγο στον κόλλο μας. Ναι!
σκάσε ρε βλάκα. Θα κάνεις το δεκάλεπτο ρε μαλάκα. Έλα, 1 ευρώ ρε μαλάκα. Τι κάνεις αγόρι, τι κάνεις 50 λεπτά. Τελευταίο spin. Γαμώ το Τώρα θα ξεστάβεις κάνεις το σας. δεκάλεπτο ρε Γαμώ το μαλάκα. ξεστάβεις σας. Γαμώ το ξεστάβεις σας. Ω, τον έβαλε ρε μαλάκα. Obis. Είσαι αρχίδι της γειτονιάς ρε μαλάκα. Είσαι λεγέννη της πλατείας, έβαλε. Μαλάκα, Πολλά κόκκινα, δεν πράσινα. σε έχει βάλει. Θέλω κι άλλα, θέλω 7 σπίτι. Στο δεκάλεπτο, λεγέννη. Θέλω 7 σπίτι. Είσαι λεγέννη, εσύ το έχεις 50 λεπτό ρε μαλάκα. Μπρο, το αλλάζεις τελευταία στιγμή, σαν μέρα. Γαμώ το ξεστάβεις σας. Μαλάκα, Λεγέννη άμα της το έκανα δεν πλατείας είχα άλλο, είσαι. bro. Έλα, μου είπα να πάει να κάνω. Να Γαμώ το ξεστάβεις σας. πέτα ένα κάτω μωρή κάβλα, πέτα ένα κάτω. Δεν πετάει καθόλου εκεί που πρέπει. Ναι, γιατί άραγε λες. Γιατί άραγε δεν πετάει κανένα κάτω. Είναι μαλάκα. Γιατί δεν πετάς γάμο το Θεό σου γάμο ρε. Εδώ πρέπει να καθαρίσει όλο και να γίνει ένα θαύμα. Κοίτα εδώ. Επίτηδες ρε μαλάκα. Δεν πειράζει. Άμα είχε εδώ ένα βιβλιάκι θα το καθαριζόταν. Κάπου εδώ είναι που κλαίμε. Κλαίμε τα λεφτά. Γαμώ το ξεστάβεις σας. Έλα, 4 λεπτά πάμε να ρίξουμε ένα δελτίο τώρα. Πάμε έτσι, πάντα ένα μεγάλο respect, έτσι. Respect chat. Ένα follow, Όλοι πάντα ένα follow, like, subscribe. Καλησπέρα σας φίλοι μου και φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα νέο Magma Video.